Εδώ βρίσκεται ο ναός του Αγίου Δημητρίου. Είναι στον οικισμό Αγίου Δημητρίου και είναι πολύ κοντά στο χωριό Πηγή. Αποτελεί σταυροειδή με τρούλο και έχει προεξέχουσες τις κέραιες στα πλάγια. Έχει λίγα μικρά παράθυρα και οι τοίχοι του πλαισιώνονται, η εξωτερική του τοίχη, με τυφλά αψιδώματα, όπως μπορείτε να δείτε. Ο ναός ήταν κατάγραφος, αλλά σήμερα διασώζονται ελάχιστα ίχνη του δημοτικού του διάκοσου.